Σόλης Γκότο, Ρόβας. Ναι, έχουμε Πέρπε, Γιάννη Τζίλα. Όλα στα αρχίδια μας πουτάνες. Yo. Πάρε μάτι πως γίνεται και εκεί που νόμιζα πως τα ξέρα όλα τώρα μαθαίνω. Να μην τα παρατάω στα όνειρά μου να ενμένω. Να περιμένω και κάτι θα βγει. Ξέρεις μου είναι δύσκολο να παραδεχτώ MC κριτήριο πρώτο. Δεν κάνουμε ραπ πίνοντας χόρτο. Δεν κυνηγάμε κορυφή ούτε τον πρώτο. Δεύτερο κριτήριο κι αυτό είναι μυστήριο. Γιατί ο κάθε βλάκας χρειάζει στο δοκιμαστήριο. Τρίτο κριτήριο να κάνεις ό,τι κάνεις πάντα με τρόπο τίμιο. Προσπερνάω τα υπόλοιπα και πάω στο 11ο. Θέλω όλοι οι ράπερ να μοιάζουμε το 12ο. Πίθηκο, είναι μαγκάκος με στυλαλίτικο. Μ' άγγιξαν κομμάτια του και μου δώσαν θάρρος για να μπορώ να βγω να πω ότι εκπροσωπώ το ραπ κι αυτό είναι γούστο μου. Κι ας μην έχω καμιά γκόμενα πάνω από το μπούτσο μου. Yo. Κι αυτό γιατί έτσι για τα φτάκια σας πάρτε το. Ήρθε η στιγμή να αφήσω πίσω ό,τι με κουράζει, με νευριάζει. Κάθε πουστράκι που κράζει, θύμος που βράζει. Από MC φλόρους γαμημένους πουσταράδες που την είδα ραπάδες και συνεχίζω να βρίζω. Τονίζω πως δεν νομίζω πως είμαι κάποιος και κάπως το κάνω διαφορετικά. Ειλικρινά οι ρήμες μου βγαίνουν απ' την καρδιά και πάλι γίνομαι χάλια. Σκάω στίχους, ρήμες, παρτάλια για τα ρεμάλια που κράζουν εμένα με την πένα όταν βρίσκομαι. Δεν σκιάζομαι, παρά μονάχα γελάω και απαντάω ρωτάς γιατί σε γαμάω που το βαλάκι που πάω. Ας τα πάρουμε απ' την αρχή τα πράγματα, δεν περιμένω θαύματα. Ενεργό μονάχος μου, έχω το πάθος μου για τη μουσική που γιατρεύει την ψυχή. Την κατάλληλη στιγμή θα ακουστεί μια φωνή να σου χαϊδεύει το αυτί. Επέσες απ' την κορυφή και δεν μας χάλασε καθόλου. Φύγες από το family και πας κατά διαόλου. Δεν είσαι MC του δρόμου, φλόρε του διαδρόμου. Όταν με δεις μπροστά σου έχει την αίσθηση του τρόμου, ναι. Έτσι για τα φτάκια σας. Είναι ο άνετος. Κουφάλες.